Spitting Flames. Τι με τραβάει μαλακία. Oh yeah. Τι γράφει Κωνσταντινιάνο δεν είναι. Yo. Μάζεψε τους καναλέψεις. Yo, θα τα ξαναπώ. 28 λεπτά για να πάρει. Ναι, λοιπόν, θα τα ξαναπώ από την αρχή. Λοιπόν, θα τα ξαναπώ με αυτή τη ροή. Έλα ρε με. Ραπ και πρέζα, δώσε. Yo. Όχι, σταμάτησε. Spitting Flames που είναι οι άλλοι. Spitting Flames. Εντάξει, πιο πολύ σαλόνικανε τώρα ανεβήκανε. Έλα, φέρα να τα ξαναπώ από την αρχή, λοιπόν. Πες τα, σ' ακούμε. Yo. Ξέρεις ποιο πλατεία είμαστε? Πλατεία Τάχη. Ταχυδρομείο. Ναι. Καλά, εμείς μη μας ρωτάς, Άκη, άσε. Ρώτα μας κάτι άλλο. Το μόνο πράγμα που να γνωρίζω είναι για τα ανθρωπάκια, το μαύρο με το κόκκινο. Ευχαριστώ Α, Yo, Άκη, φέρτε εδώ να σου πω. Yo, αναβοσβήνει το λαμπάκι από πάνω σου, είσαι μπάιτερ. Δεν ξεχνά τις πίπες που τους κάνουν ούτε μαλσκάιμερ. Στα beats παίζουν μάχες, σαν υψηλού χτυπάω σαν σνάιπερ. Κομματιάζω rappers, λες και τους πέρασα από το slicer. Losers τους ξεπετάω και φωνάζω who's next. Χοροπηδάν τα ράπλους στο beat, λες τύχαν σούστες. Ενοχλητικές σαν τσούκτρες, δεν κολλάν με ράπι πούστρες. Λες και βλέπεις μπαλαρίνα να χώνει brutal και two steps. Αποχωρούν λες και έχουν διάρρεια όταν με πιάνει λίγο διάρρεια. Τους γεμίζω τη μάμπα με σπερματοζωάρια. Σταγόνια στο πάτωμα λες και μοίρασα γραμμάρια. Δίνω ανεκτήμητη αξία στα τετράδια. Είμαι τα γκάθη που δεν μπορούν να ξεφορτωθούν, κάνουν λάθη. Προσπαθώντας να βελτιωθούν, το φτάνω μέχρι την τζιβάνα και τους δίνω να πιούνε. Τους κοροϊδεύω, με πιάνεις, δεν έχουν τι να μου πούνε. Τώρα απ' τους άθλια μου θυμίζουν τις μέρες μου στο σχολείο. Ούτε καν, δεν πατάνε τις ρήμες που εξαπολύω. Με ένα freestyle το καλύτερο κομμάτι του σε 2 λεπτά μπορώ να κάνω να ακούγεται γελίο. Κάνουμε rappers να ψάχνουν για επάγγελμα. Παραγωγούς στις παραγωγές τους δεν πάει καλά. Είτε σαμπλάρισμα είτε συνθέσεις μάλαμα. Πλέον με την ομάδα μου σε νερά κατά χάλανα. Μην παίζεις με τις φλόγες, θα καείς, θα γίνεις στάχτες. Face to face είναι στούντιο, ψυχώνουν μάχες. Κι αν όντως το ψήνεις φίλε και θέλεις να αποφύγεις. Hey! Τι, θες να βγάλουμε παρέα φωτογραφία? Θες φυλάκι. Βγάλανε μια ώρα τώρα. Θες φυλάκι. Όμως το αυτούκι. Κάνα βίντεο τραβάς. Βίντεο τραβάς. Εξασκούμε στο να κινούμε. Κάνω rappers να σκίσουν μπαντάνες, να φτιάχνουν στη ρόκα, πόρτα. Σε μοναδείς που τα κάναν μαντάρα και προσπάθησαν να γίνουν rappers πίνοντας γάρα. Ενωμένοι στα χρωτιά, το κρατάμε ψηλά. Με σκοπό να το διαδώσουμε σε κάθε γειτονιά. Ωραίος. Αυτά. Ωραίος, πολύ ωραίος. Και λέει, λέει, αν θες κάνε πως δεν ακούς, εγώ θα μιλάω. Όχι δεν ξέρω στο νερό πάνω να περπατάω. Μα φέρω το μικρόφωνο και θα δεις μαγικά. Το εργαλείο μου είναι άφθονος άλλο με τα κιλά. Βαρετά τα κομμάτια σου σαν τη σούρα στο Ίκα. Οκ, είσαι παλιός όμως κάτι της αντίκα. Στα live σου παρακαλάω στον κόσμο να μείνει. Ενώ στα live μου χτυπιούνται λες και πήραν εφεδρίνη. Και όταν αραδιάζω ρήμες εμπρός τους, έχει μια τάση πάντα να κλείνει ο λαιμός τους. Rappers που πολύ γαμάν ξαπνού δεν έχουν στήσει. Θέλουν να επιτεθούν όμως τους έχω αποκλείσει. Κερνάω ρήμες, έλα πάρε τώρα που είναι τζάμπα. Την είδες πριν γιατί γαμάς την κάθε ζάμπα. Δυστυχώς σε φάγανε οι ντύλες και τα ντρόγια. Ωραία όλα αυτά που λες μα είναι μόνο λόγια. Ράπερ στο στόχαστρο, boom, kill. Σκαλώνουν με τους τοίχους λες και ακούν κοαγγίλ. Σαν πολύ αέρα δεν πήρες μαλάκα τσιλ. Ήρθανε οι ρούκις να τη δούνε στον Ονίλ. Ράπερς που έχουν μούτρα για να τους πετάς βελάκια. Μικροτσίτσουν οι γαμιάδες με κομπλεξικά στιχάκια. Γεμισέ το ράπ από φλωράκια, παιδάκια που το βράδυ ακόμα στη μαμά τους δίνουνε φυλάκια. Και λέει, κοίτα την άνοδο σε πλήρη φύση, άφηνο άφωνο. Γνώσεις του δρόμου μαζεμένες σε ένα τετράδιο. Μικρόφωνα πιάνουν φωτιάλες, κοίτα να κύριο. Εξφεντονίζω ρήμες, αμπάλες που θέλει. Τζον Μάκηρο. Ακαταμάχη το βάθο στο στυλ μου άπειρο. Αμπρί του βλέμου προσωπιό το λεπτό και σπάπειρο. Πρέσκο, στα χιόνια το χειμώνα στο πάπυρο. Εγώ τα ράπτους και θέλω να πετυχθώ από το παράθυρο. Πολεμάω ακόμα με πυγμή down in a Babylon. Ήτανε σαστισμένοι σαν τουρίστες μες στο Pantheon. Εξαφανισμένοι μένουν τις απειλές των Άνδεων. Τα ψεύτικα διαμάντια τους δεν λάμπουν, είναι μάταιον. Την είδαν ραπερόνια επειδή πιάνε ένα γκάντσα. Τις καλύτερες τους ρήμες δεν τις έχουνε καβάτα. Δεν σε σώζουνε τα ράστα, τα παρτιά. Χύση από Δελφίνη. Χύση από Δελφίνη. Είναι χύση. Από Δελφίνη. Θερμά, σπερματοζωάρι. Ναι. Αλλά μοιάζει, έχει γεύση Τσίπρου. Α, ναι. Φέρε εδώ. Λοιπόν, δεν θέλω μια κανονική, δεν θέλω διαστημική, θέλω μια έτσι κανονική λήψη. Κανονική, περίμενε να πάρει το αρίκιο. Φέρτε εδώ. Περίμενε. Όπα. Σοπα. Ησύχασε. Λοιπόν, λέει. Λοιπόν, Τζέσι λέει. Τι να τους πω, για να τους δείξω ότι ξέρω. Πολλές φορές δεν χρειάζεται ούτε γνώμη να εκφέρω. Ο καθένας παίζει μπάλα σύμφωνα με το μυαλό του άμα έχει. Άμα δεν έχει, κακό δικό του βικενιά μου. Βουτυγμένοι στα σκατά, κανουνάντε ο ένας τον άλλον πίσω από το PC. Επανάσταση, καλά κρασιά. Αν τους πάρεις τα υλικά ρε, αν τους πήρες τη ζωή.
Οι δρόμοι είναι ρηπωμένοι. Με στα κρεσφύγετά μας όλοι ασφαλείς και κλίδα μπαρωμένοι. Νιώθουμε ξένοι, πολύ χαμένοι, όλοι αποκομμένοι. Μας βάζουν να σφαζόμαστε και όντως αυτό συμβαίνει. Διάλεξε το κόμμα σου, διάλεξε με ποιους θα συμφωνείς. Επίσης άμεσα, διάλεξε με ποιους θα εναντιωθείς. Αν θες να έχεις προνόμια, δεν έχεις άλλη λύση. Και κάνε και ό,τι η παράταξή σου ζητήσει. Συνδύασε το πρόγραμμά σου και με την ομάδα. Κάνε ταξίδια σαν το βλάκα σε όλη την Ελλάδα. Κάψε ό,τι δεν φέρει το χρώμα το δικό σου. Και χτύπα όποιος έχει τα στραβά είναι εχθρός σου. Σου καίνε το μυαλό και σε αφήνουν λιγοστό. Ίσα ίσα να μπορείς να κάνεις το τυπικό. Να τους χρηματοδοτείς γιατί από σένα ζουνε. Από σένα και τους όμοιους σου πόντε αρούν να τα βρούνε. Και τα δίνεις. Γιατί έτσι έχεις μάθει να ζεις. Τους διευκολύνεις όσο είσαι καταναλωτής. Πάρε και αυτό, πάρε και εκείνο, πάρε και τ' άλλο. Και πριν το καταλάβεις σε κάνανε παπαγάλο. Ένα παπαγάλο που τους διαφημίζει και τυφλά ότι του παν στον κόσμο προπαγανδίζει. Και αν ποτέ ξυπνήσει και τους εναντιωθεί, τιμωρία χωρίς φαΐ, μεταλλάζω στο κλουβί. Πού πήγε όλη η καλή διάθεση και η ενέργεια. Έτρωγες, έπινες, περνούσες τέλεια. Τώρα το σπίτι και τα μάξι σου πώς θα πληρώσεις. Για να ψωνίσεις πλέον θέλεις έκπτωση και στις εκπτώσεις. Δεν βγαίνεις πλέον έξω με τον ίδιο αέρα. Κουτσά στραβάγια ανάποδα τη λες την καλημέρα. Το σκέφτεσαι 5 φορές πριν να αγοράσεις κάτι. Με οικονομία ρίχνεις το φαΐ ως και τα λάτι. Πήρες την κατσαρόλα σου, βγήκες να διαδηλώσεις, να γανακτήσεις, να απειλήσεις πως θα τους σκοτώσεις. Οκ, σωστά, αντέδρασε, η αδράνεια είναι μούφα. Μα σαν πολύ δεν άφησες να κρυώσει η σούπα. Τόσο καιρό τι έκανες, γιατί δεν αντιδρούσες. Γιατί ήσουν βολεμένος, βρε και ρούπι δεν κουνούσες. Αντάλλαξες με χρήμα την αξιοπρέπειά σου και αυτή την κολολογική θα έχουν και τα παιδιά σου. Τραμπούκι νεοέλληνες που μπλούζες με βε. Θα φοράνε όλο χαρά όταν βγαίνουν στα κυριλέ. Αποχαυνωμένοι. Πλάκες ανίκανοι φλόροι που με τις γκόμενές τους θα μιλάνε για το fame story. Θα ψηφίζουνε. Ό,τι θα ψηφίζεις κι εσύ. Θα κατακρίνουνε. Ό,τι κατακρίνεις κι εσύ. Δεν θα σκέφτονται. Θα είναι εγκεφαλικά νεκροί. Προβατάκια κουρεμένα έτοιμα για σφαγή. Το τηλεκοντρόλιο έχει κολλήσει πάνω στην παλάμη. Στα άλλο χέρι όπλο με τη σφαίρα στη θαλάμη. Κάνει μέσα στο στόμα. Η σφαίρα είναι υπομονή. Το δάχτυλό σου συμφωνεί πως η λύση είναι αυτή. Εμπρός πάντατε. Κάνε και κάτι καλό. Μέσα σε όλη τη βλαγία σου κάνε κάτι σωστό. Να έχουμε την ελπίδα πως η κοινωνία αυτή έχει προοπτική να ξαναφτιαχτεί από την αρχή. Ήταν 2 κουπλέτσι. Και λέει ένα άλλο.